κάποιος εσένα σε ρωτούσε τι είναι ο καρκίνος, πώς θα προσπαθούσες να τον κατευθύνεις, τι θα του έλεγες για να του καταλάβει λίγο καλύτερα? Υπάρχουν κάποιοι καρκίνοι οι οποίοι είναι πιο συχνοί από κάποιους άλλους? Σήμερα οι κλινικές δοκιμές για τον καρκίνο οι πιο πολλές γίνονται κάπως έτσι. Τα CAR-T κοίτα είναι μια σχετικά καινούργια μορφή θεραπείας στην αιματολογία. Πρέπει να ζυγίσουμε τι χάνει και τι κερδίζει κάποιος. Γιατί μιλάμε για μεγάλα ρίσκα, αλλά και για πολύ μεγάλα ωφέλη πολλές φορές. Καλημέρα και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα podcast του Υγεία στο Σπίτι. Σήμερα έχω τη χαρά και τη τιμή να φιλοξενώ έναν εξαιρετικό επιστήμονα και προσωπικό μου φίλο και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γι' αυτό, γιατί θα μας οδηγήσει σε μια πάρα πολύ όμορφη συζήτηση. Άγη, καλημέρα. Γεια σου, Ηλία. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Μεγάλη μου τιμή να είμαι εδώ μαζί σας σήμερα. Θα κάνω μια ωραία κουβέντα και ελπίζω ο κόσμος που μας παρακολουθεί να μάθει ωραία πράγματα σήμερα και να είναι αφορμή αυτό για ωραίες κουβέντες και καινούργιες ερωτήσεις. Τέλεια, είμαι σίγουρος γι' αυτό. Πρωτού ξεκινήσουμε, πες μας λίγο κάποια πράγματα για σένα. Ποιος είσαι, πού δουλεύεις, έτσι να σε γνωρίσουμε λίγο καλύτερα. Ναι, εγώ τελείωσα ιατρική σχολή στη Λάρισα το 2012 και από το 2017 περίπου δουλεύω στον Ηνωμένο Βασίλειο. Σαν γιατρός, δούλεψα σε διάφορες πόλεις και εδώ και περίπου 6 χρόνια είμαι δικαιωμένη στην αιματολογία στην Νότια Ουαλία. Έχω δουλέψει σε διάφορες πόλεις όπως είναι το Cardiff, το Newport και το Swansea. Και τώρα είμαι στο τελευταίο 1-2 χρόνια της ειδικότητάς μου εκεί πέρα. Κατάλαβα. Οπότε έχεις μεγάλη ποικιλία στα μέρη που έχεις επισκεφθεί στο Ηνωμένο Βασίλειο. Ναι, έχω δει διάφορα πράγματα, είναι η αλήθεια. Ναι. Τώρα έχω εγκατασταθεί πιο στέρεα, θα έλεγα, στην Νότια Ουαλία και πιο πολύ στο Cardiff είναι η δουλειά μου. Τέλεια. Μας είπες λοιπόν ότι η ειδικότητά σου είναι η αιματολογία. Θα πάμε και εκεί και θα μιλήσουμε αναλυτικά, αλλά για να καταλάβει ο κόσμος λίγο καλύτερα, ο αιματολόγος ασχολείται με καρκίνους του αίματος. Θα ήθελα να επικεντρωθούμε πρώτα στον όρο καρκίνος. Γιατί σε γενικές γραμμές, όταν ένας άνθρωπος ακούσει τον όρο καρκίνος, καταλαβαίνει κάποια πράγματα, κυρίως μια χρόνια πάθηση που προκαλεί πόνο και θάνατο πολλές φορές. Αλλά αν κάποιος εσένα σε ρωτούσε τι είναι ο καρκίνος, πώς θα προσπαθούσες να τον κατευθύνεις, τι θα του έλεγες για να του καταλάβει λίγο καλύτερα? Η λέξη καρκίνος είναι μια σύνθετη και αρκετά παρεξηγημένη έννοια, θα έλεγα. Αρκετός κόσμος ρωτάει ή υποπτεύεται τι μπορεί να είναι ο καρκίνος, κάποιοι από εμπειρία στο κοντινό τους περιβάλλον, κάποιοι από ό,τι έχουν ακούσει ή από ό,τι έχουν δει από τα social media. Υπάρχει αρκετή παρεξήγηση όσον αφορά το τι είναι ο καρκίνος, πιο πολύ το τι δεν είναι ο καρκίνος. Ο καρκίνος, καταρχάς, θα ήθελα να ξεκινήσω λέγοντας ότι δεν είναι μία ασθένεια, είναι μια τεράστια ποικιλία. Είναι σαν να λέμε, όπως τα λέγαμε, τη λέξη λίμωξη, όπως τα λέγαμε. Δεν υπάρχει μία λίμωξη και οι λίμωξεις κυμαίνονται από κάποιες πολύ απλές λίμωξεις. Μια λίμωξη του δέρματος, μια λίμωξη του οφθαλμού, μέχρι σοβαρές λίμωξεις όπως είναι η πνευμονία. Όπως καταλαβαίνεις, υπάρχει μεγάλη διαβάθμιση στη βαρύτητα και στην ένταση και στη σοβαρότητα των λίμωξεων. Κάτι αντίστοιχο υπάρχει και στην έννοια του καρκίνου. Ο καρκίνος, θα έλεγα, αν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη λέξη σαν ομπρέλα νοσημάτων, περιλαμβάνει πολλά διαφορετικά νοσήματα που όμως όλα έχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά. Και αυτά είναι ότι κυρίως μιλάμε για μια, σε κυταρικό επίπεδο, μια αλλαγή στον τρόπο, στο ρυθμό και στην συχνότητα του πολλαπλασιασμού των κυτάρων. Αυτό, όπως καταλαβαίνεις, καταλήγει στη δημιουργία συνήθως ενός όγκου, ας πούμε, κυτάρων, τα οποία είναι παθολογικά κύτταρα, τα οποία δημιουργούν, αν αφαιθεί αυτή η διαδικασία ανεξέλεγκτη, κάποια προβλήματα. Αν το αφήναμε εκεί, αυτή η έννοια θα μπορούσε να περιλαμβάνει πολλά νοσήματα τα οποία θεωρούμε καλοήθεια. Ένα λίπωμα, για παράδειγμα, είναι ένας ανεξέλεγκτος πολλαπλασιασμός κυτάρων του λιπόδου ιστού, το οποίο όμως δεν θα προκαλέσει κανένα πρόβλημα στο μέλλον. Η έννοια του καρκίνου περιλαμβάνει κάποια έξτρα περιεχόμενα στον όγκο αυτόν και αυτό σημαίνει ότι τα κύτταρα αυτά έχουν αποκτήσει κάποιες γεννητικές βλάβες. Αυτές οι βλάβες εν τέλει θα οδηγήσουν σε κάποια διαφορετικά χαρακτηριστικά αυτών των κυττάρων. Ο όγκος αυτός θα γίνει λίγο πιο επιθετικός από ότι οι καλοήθεις όγκοι. Αυτό θα οδηγήσει σε κύτταρα να μπορούν να ζήσουν σε περιβάλλοντα τα οποία δεν ήταν φιλικά προς αυτά. Για παράδειγμα, αυτό θα μπορέσει να δημιουργήσει
τις συνθήκες, ένα κύτταρο του πνεύμονα για παράδειγμα, να μπορέσει να ζήσει μέσα στο ύπαρ, το οποίο θα ήταν κάτι πολύ παράξενο. Και έτσι οδηγούμαστε στην έννοια της μετάστασης. Αυτό δημιουργεί στην ουσία έναν ανεξέλεγκτο όγκο κυττάρων, ο οποίος μπορεί να είναι ορατός ή μη ορατός, ο οποίος μπορεί να πολλαπλασιαστεί και να εμφανιστεί σε διάφορα μέρη του σώματος και να δημιουργήσει, όπως καταλαβαίνεις, πολλές βλάβες και εν τέλει πολλές φορές το θάνατο. Είναι ένα σοβαρό νόσημα, το οποίο όμως έχει τεράστια ποικιλία από τα είδη του, από το ποια κύτταρα μπορεί να προσβάλλει, το ποιους μπορεί να προσβάλλει, με τι ένταση δημιουργεί και με τι ταχύτητα δημιουργεί συμπτώματα. Είναι αντικείμενο σήμερα πλέον, όχι μίας ειδικότητας, όπως θα λέγαμε η ογκολογία, αλλά πολλών ειδικοτήτων. Έχουμε λοιπόν την ογκολογία, έχουμε την ακτινοθεραπευτική ογκολογία, που είναι μια άλλη ειδικότητα, έχουμε την αιματολογία, αλλά μην ξεχνάμε ότι και πολλές άλλες ειδικότητες της παθολογίας και της χειρουργικής αντιμετωπίζουν συγκεκριμένα κομμάτια των κακοειθιών. Έχουμε για παράδειγμα τους γενικούς χειρουργούς, οι οποίοι ασχολούνται πάρα πολύ με το καρκίνο του παχαίου εντέρου. Έχουμε τους πνευμονολόγους που ασχολούνται με το καρκίνο του πνεύμονα. Έχουμε τους αιματολόγους που ασχολούνται με το μελάνωμα. Άρα η έννοια του καρκίνου είναι γενικώς πολύπλευρη και αρκετά σύνθετη. Αυτό που πρέπει να μείνει τώρα στον κόσμο είναι ότι μιλάμε για μια ποικιλία νοσημάτων, όχι μόνο για ένα νόσημα, το οποίο κάνει τη θεραπεία του επίσης αρκετά δύσκολη. Οπότε είναι μια κατάσταση αρκετά πολύπλοκη, δεν είναι τόσο απλό να το προσδιορίσουμε, είναι μια πολύ γενική έννοια και αυτό εμένα μου γεννάει τώρα και κάποια ερωτήματα. Σήμερα με την τεχνολογία που έχουμε εξελιχθεί και μπορούμε και αντιμετωπίζουμε αποτελεσματικά πολλές και διάφορες ασθένειες. Στα πρώτα βήματα, στις πρώτες κινήσεις που γίνανε ενάντια στον καρκίνο, πώς ήταν η αντιμετώπιση του? Δηλαδή, άμα κοιτούσαμε 50, 60, 70, 80 χρόνια πριν και για τα πράγματα που γνωρίζαμε τότε για αυτές τις παθήσεις, πώς αντιμετωπίζονταν τότε? Η έννοια του καρκίνου είναι γνωστή στην ανθρωπότητα από την αρχαιότητα. Πιστεύω ότι αξίζει να κοιτάξουμε λίγο πώς ο κόσμος αντιμετώπιζε τον καρκίνο, ίσως λίγο πιο πριν από ό,τι ζήτησες, ίσως κάποιους αιώνες πιο πριν. Η διαφορά μας στην ιατρική σήμερα με 2.000 χρόνια πιο πριν είναι ότι υπήρχαν κάποια πράγματα που δεν τα ξέραμε τότε. Δεν ξέραμε τόσο καλά ανατομία. Δεν ξέραμε ακριβώς τι υπάρχει και πού μες στο ανθρώπινο σώμα. Δεν ξέραμε χημεία. Δεν μπορούσαμε να δημιουργήσουμε θεραπευτικές παρεμβάσεις για τέτοια νοσήματα. Επίσης δεν υπήρχε η τεχνολογία που έχουμε σήμερα, που είναι ότι δεν μπορούσαμε να δημιουργήσουμε θεραπείες όπως είναι η ακτινοθεραπεία για παράδειγμα. Επίσης δεν υπήρχε ή σχεδόν δεν υπήρχε η έννοια της χειρουργικής αποκατάστασης. Έτσι. Σε μια εποχή που δεν υπάρχει αναισθησία, δεν μπορείς να κάνεις πραγματικό χειρουργείο, ογκολογικό. Άρα, όπως καταλαβαίνεις, στα αρχικά στάδια, οι αρχικές παρεμβάσεις αφορούσαν καταρχάς αποκλειστικά από όγκους. Καλοήθης και κακοήθης τότε δεν ήταν γνωστό, δεν υπήρχε το μικροσκόπιο για να ξέρουμε, οι οποίοι ήταν πολύ εμφανείς. Άρα μιλάμε για καρκίνο του δέρματος, καρκίνο του μαστού, πράγματα τα οποία μπορούσε ο κόσμος να καταλάβει με το μάτι και με την ψηλάφιση. Όπως καταλαβαίνεις, η πρώτη θεραπευτική παρέμβαση στον καρκίνο, ας μιλήσουμε για τον καρκίνο του μαστού για παράδειγμα, ήταν το χειρουργείο. Ο μαστός είναι ένα όργανο το οποίο εξέχει του σώματος και ήταν εύκολο για τον κόσμο να συλλάβει την ιδέα τότε ότι μπορώ απλά να φέρω στο μαστό. Και το έκαναν με επιτυχία. Ήταν αυτό αποτελεσματικό στην αντιμετώπιση του καρκίνου του μαστού? Η αλήθεια είναι όχι. Και αυτό είναι πολύ γρήγορα αντιληπτό. Στα τέλη του 19ου αιώνα, που ξεκίνησε η έννοια της συστηματικής αντιμετώπισης του καρκίνου του μαστού με χειρουργείο, με μια ριζική, όπως θα λέγαμε σήμερα, μαστεκτομή, πολύ γρήγορα έγινε εμφανές ότι ναι, μεν στην αρχή αντιμετωπίζει το νόσημα που βλέπουμε, αλλά μάλλον το καρκίνο του μαστού και γενικότερα μάλλον η έννοια του καρκίνου είναι κάτι λίγο πιο βαθύ, λίγο πιο συστηματικό. Και ότι σχεδόν όλοι οι ασθενείς που αντιμετωπίζονταν με μια απλή μαστεκτομή, σχεδόν πάντα υποτροπίαζαν. Ο ίδιος ο πρωτοπόρος της μαστεκτομής, τότε ο Χάλστεντ από την Αμερική, είπε ότι ίσως να είμαστε σε μια φάση που ανατέλει η εποχή που θα πρέπει να υπάρχουν θεραπείες που να είναι πιο
συστηματικές για την αντιμετώπιση του καρκίνου, στην ουσία προβλέποντας την εμφάνιση της χημειοθεραπείας μέσα στις επόμενες δεκαετίες. Οπότε η χειρουργική αποτέλεσε ένα κτίριο λάκτισμα για την αντιμετώπιση του καρκίνου, αλλά φάνηκε ότι δεν αρκεί. Ευτυχώς την ίδια εποχή άρχισε να εμφανίζεται η έννοια της θεραπείας μέσω ακτινοβολίας. Τότε ανακαλύφθηκαν οι ακτίνες Χ στο 19ο αιώνα, όπου γρήγορα φαντάστηκαν ότι θα μπορούσαμε να το χρησιμοποιήσουμε με κάποιο στοχευμένο τρόπο να αντιμετωπίσουμε κάποιες κακοήθειες. Αυτό είχε θετικά και αρνητικά αποτελέσματα. Σύντομα είδαμε ότι αρκετοί καρκίνοι, όχι όλοι εδώ, είναι ακτινοευαίσθητοι, όπως τους λέγαμε. Παράλληλα καταλάβαμε ότι η στοχευμένη ακτινοθεραπεία, όταν δεν γίνεται με τρόπο που να προσπαθεί να διαφυλάξει τα γύρω όργανα, μπορεί να προκαλέσει τρομερές ανεπιθύμητες ενέργειες. Πολλοί ασθενείς στα πρώιμα στάδια αυτών των θεραπείων, ναι, μεν είχαν μια ύφεση όσον αφορά την κακοήθεια, αλλά σύντομα αντιμετώπισαν τρομερές ανεπιθύμητες ενέργειες από τα γύρω όργανα τα οποία έλαβαν ακτινοθεραπεία. Οπότε δεν υπήρχε μια συστηματική και μια αποδεικτή από την ιατρική κοινότητα μέθοδος αντιμετώπισης του καρκίνου μέχρι και τα μισά του 20ου αιώνα. Εκεί έγινε μια μεγάλη αλλαγή, γιατί εκεί πλέον δυστυχώς λόγω των παγκοσμίων πολέμων η χημεία άρχισε να ανεβαίνει αρκετά. Ο κόσμος άρχισε να ανακαλύπτει την έννοια της οργανικής χημείας, την έννοια της αναλυτικής χημείας και να μπορούμε να δημιουργήσουμε πλέον καινούργια μόρια τα οποία να κάνουν λίγο πολύ αυτό που θέλουμε εμείς να κάνουμε. Από τύχη, η αλήθεια είναι, κάποια από αυτά φάνηκε ότι έχουν μια δράση στο ανθρώπινο σώμα αρνητική στην αρχή και κάποιοι έξυπνοι άνθρωποι που το παρατήρησαν αυτό το χρησιμοποίησαν για την χημειοθεραπεία του καρκίνου στην ουσία. Και έτσι ξεκίνησε η έννοια της χημειοθεραπείας. Αυτό είναι η πιο μεγάλη αλλαγή ίσως σήμερα στην επιβίωση των ασθενών. Και σταδιακά με βήματα φτάσαμε σε λίγο πιο προχωρημένα στάδια σήμερα που μπορούμε να χρησιμοποιούμε πολλά διαφορετικά χημικά παρασκευάσματα. Κάποια από αυτά τα παίρναμε στην αρχή από τη φύση, κάποια πλέον τα κάνουμε με πιο ελεγχόμενο τρόπο στο εργαστήριο. Και αυτά αποτελούν πολύ αποδεκτές και αρκετά αποτελεσματικές θεραπείες για τον καρκίνο σε συνδυασμό και πολλές φορές σε συνδυασμό με τη χειρουργική και την ακτινοθεραπεία. Κατάλαβα. Είναι δηλαδή αποτελεσματικές θεραπείες, αλλά ξέρουμε όλοι ότι έχουν παρενέργειες. Αν μπορούσες έτσι να μου ονομάσεις τις πιο σημαντικές από αυτές, πού θα επικεντρωνόσουν εσύ περισσότερο? Τι είναι αυτό δηλαδή που επηρεάζει περισσότερο τους ασθενείς αρνητικά δεχόμενες τις θεραπείες? Πρέπει να μιλήσουμε για την κλασική χημειοθεραπεία. Η κλασική χημειοθεραπεία ακολουθεί έναν απλό κανόνα. Προσπαθεί να καταστρέψει, προσπαθεί να σκοτώσει κύτταρα τα οποία πολλαπλασιάζονται γρήγορα. Αυτοί που έβαλαν τις θεωρητικές βάσεις της χημειοθεραπείας στα μισά του 20ου αιώνα λειτουργούσαν όλοι με τη σκεπτική ότι μια ουσία η οποία καταστρέφει κύτταρα τα οποία πολλαπλασιάζονται γρήγορα θα ήταν το καλύτερο φάρμακο για ένα νόσημα που η βάση του είναι κύτταρα που πολλαπλασιάζονται γρήγορα. Οπότε όλα αυτά τα φάρμακα στην ουσία λειτουργούν με αυτό το σκεπτικό και έτσι ναι μεν μπορούν και θέτουν σε ύφεση τον καρκίνο, αλλά παράλληλα καταστρέφουν, σκοτώνουν κύτταρα τα οποία είναι φυσιολογικά στο ανθρώπινο σώμα, τα οποία επίσης πολλαπλασιάζονται γρήγορα. Τα πιο κλασικά από αυτά ζουν στο εργαστηριακό μας σωλήνα, οπότε δεν είναι καθόλου απροσδόκητο να πούμε ότι οι πιο συχνές ανεπιθύμητες ενέργειες είναι από εκεί. Η διάρρεια, ναυτία, απώλεια βάρους, απώλεια όρεξης, πολλές φορές πόνο στο στόμα. Τις πιο κλασικές ανεπιθύμητες ενέργειες της κλασικής τουλάχιστον χημειοθεραπείας. Βέβαια, ο ανθρώπινος μυελός επίσης είναι ένα όργανο το οποίο είναι πάρα πολύ μεταβολικά δραστήριο, πολλαπλασιάζεται επίσης γρήγορα και αυτός επίσης λαμβάνει ένα μεγάλο όγκο από τις ανεπιθύμητες ενέργειες και από την τοξικότητα της κλασικής χημειοθεραπείας, με αποτέλεσμα να βλέπουμε το αποτέλεσμα της καταστολής του μυελού, που είναι συνήθως λοιμώξεις, η πτώση του αιματοκρίτη, ανεμία όπως θα τη λέγαμε, και η τάση των ασθενών να ματώνουν λίγο πιο εύκολα, έτσι, που είναι επίσης ένα από τα βασικά χαρακτηριστικά της καταστολής του μυελού.
Αυτά είναι τα βασικά προβλήματα που έχει σήμερα η κλασική χημειοθεραπεία, η οποία παρόλο που υπήρξε ίσως το πιο κλασικό και το πιο θεμελιώδες βήμα στην αντιμετώπιση του καρκίνου, η αλήθεια είναι ότι σταδιακά, καθώς περνάνε τα χρόνια, σβήνει, δίνοντας τη θέση της σε πιο αποτελεσματικές, σύγχρονες και στοχευμένες θεραπείες, που για πολλά κακοήθη νοσήματα σήμερα αποτελούν τη μόνη θεραπεία που δίνουμε. Σε πολλά νοσήματα πλέον η χημειοθεραπεία του καρκίνου έχει φύγει από την κλασική χημειοθεραπεία και οι ασθενείς δεν βιώνουν τίποτα από όλα αυτά. Και καμιά φορά είναι και οι ίδιοι έκπληκτοι όταν τους δίνουμε θεραπεία, ολοκληρώνουν τη θεραπεία και δεν έχουν βιώσει καμία ανεπιθύμητη ενέργεια. Κατάλαβα. Πολύ ενδιαφέρον, πάρα πολύ ενδιαφέρον πραγματικά. Και ήθελα να ρωτήσω και κάτι άλλο εγώ προσωπικά. Υπάρχουν κάποιοι καρκίνοι οι οποίοι είναι πιο συχνοί από κάποιους άλλους? Δηλαδή, τι είδους όγκοι εμφανίζονται πιο συχνά στον ανθρώπινο οργανισμό? Μπορούμε να τους βάλουμε σε ποσοστά σχετικά με το ποιοι είναι πιο συχνοί? Ναι, εξάρτητα από την ηλικία βέβαια. Mm-hmm. Κάποιοι καρκίνοι είναι πιο συχνοί σε ηλικιωμένους, κάποιοι σε πιο νέα άτομα. Αν τους βάζαμε όλους τους ανθρώπους μαζί σε ένα τσουβάλι, θα λέγαμε ότι οι πιο συχνοί καρκίνοι είναι ο καρκίνος του πνεύμονα, ο καρκίνος του προστάτη, ο καρκίνος του παχαίου ασαντέρου, του μαστού και η καρκίνη του αίματος. Αυτή είναι η πιο συχνή που συναντάμε σήμερα. Το μελάνωμα επίσης είναι ως έναν βαθμό σχετικά συχνός καρκίνος στις μέρες μας. Αυτή θα λέω ότι είναι. Θα εξηγήσω για ποιο λόγο ήθελα να το ρωτήσω αυτό, γιατί θέλω να με διορθώσεις αν πω κάτι που δεν ισχύει. Είχα ακούσει, ας πούμε, για τον καρκίνο του πνεύμονα ή για το μελάνωμα ότι είναι πολύ συχνή λόγω του είδους των κυττάρων από τα οποία αποτελούνται. Υπάρχουν τα επιθυλιακά κύτταρα εκεί πέρα, έτσι δεν είναι, τα οποία γνωρίζουμε ότι είναι κύτταρα που κάνουν πολύ έντονη μύτωση, διαίρεση δηλαδή του κυττάρου. Οπότε κάθε φορά που γράφει το κύτταρο μέσω των γονιδίων του ότι θέλει να διαιρεθεί, μπορεί να προκύψει κάποιο λάθος στην αντιγραφή και εκεί να γεννηθεί κάποιος όγκος, μια ανεξέλεγκτη διαίρεση που μπορεί να οδηγήσει σε έναν όγκο μελλοντικά. Επίσης δέχονται πολλές φορές μεγάλη επίδραση από εξωτερικούς παράγοντες, όπως για παράδειγμα ραδιενέργεια ίσως, η ηλιακή ακτινοβολία που μπορεί να τα επηρεάζει ή το κάπνισμα, άλλες τοξίνες που μπορεί να έχει κάποιος ως κακή συνήθεια. Ισχύει αυτό, γι' αυτό το λόγο εμφανίζονται πιο συχνά ή υπάρχει ίσως και κάποιος άλλος παράγοντας που μπορεί να τους επηρεάζει? Η αλήθεια είναι ότι δεν είμαστε 100% σίγουροι για ποιο λόγο αυτή η κακή είναι πιο συχνή. Σίγουρα η επίδραση τοξικών παραγόντων, εξωγενών τοξικών παραγόντων είναι ένας λόγος που μπορεί αυτή η κακή να είναι πράγματι αρκετά συχνή. Σίγουρα ο καρκίνος του πνεύμονα ξέρουμε σήμερα ότι συνδέεται άρρηκτα με το κάπνισμα. Τουλάχιστον κάποιες μορφές του καρκίνου του πνεύμονα. Επίσης, ξέρουμε ότι το κάπνισμα πολλαπλασιάζει την πιθανότητα να αναπτύξει καρκίνο σε πολλά άλλα όργανα, όπως είναι το παγκρέας για παράδειγμα, ο ισοφάγος, ο στόματοφάρυγγας και πολλοί άλλοι. Ξέρουμε επίσης ότι η ηλιακή ακτινοβολία, ειδικά η περιόδης ακτινοβολία, πολλαπλασιάζει την πιθανότητά σου να αναπτύξεις συγκεκριμένους καρκίνους του δέρματος. Το μελάνωμα είναι ένας από αυτούς. Δεν είμαστε σίγουροι ακριβώς όμως τι είναι αυτό που οδηγεί αυτή την αύξηση στα περιστατικά του καρκίνου του πνεύμονα. Η αλήθεια είναι ότι η επίπτωση του καρκίνου του πνεύμονα έχει φτάσει πλέον σε ένα πλατό, θα λέγαμε, τις τελευταίες δεκαετίες, που ίσως οι προσπάθειες μείωσης του καπνίσματος να είναι ο βασικός λόγος που συμβαίνει αυτό και ελπίζουμε να αρχίσουμε να βλέπουμε την πτώση σιγά σιγά. Ναι, είναι λίγο ασαφές το τοπίο, γιατί είναι τόσοι παράγοντες που μάλλον παίζουν ρόλο. Είναι σίγουρα ένα πολυπαραγωγικό νόσημα. Εκτός από τους εξωγενείς παράγοντες, υπάρχουν και πολλοί ενδογενείς παράγοντες που παίζουν ρόλο. Μεταλλάξεις στο γονιδίωμα σίγουρα δεν βοηθάνε με την παρουσία όλων αυτών των εξωγενών παραγόντων. Και όπως λες και εσύ, η έλλειψη της διόρθωσης στα προβλήματα της αντιγραφής των κυττάρων είναι η βάση της δημιουργίας των κακοηθειών. Κάποιες κληρονομικές μεταλλάξεις να παίζουν ρόλο σε κάποιους καρκίνους, αλλά αυτό φαίνεται ότι παίζει μάλλον όλο και λιγότερο ρόλο. Κατανοητό. Τώρα θέλω λίγο να γυρίσω πίσω στη θεραπεία και θέλω να κάνουμε ένα μικρό debunking μαζί ή να επιβεβαιώσουμε κάποια πράγματα που μπορεί να ισχύουν. Από μικροί όλοι έχουμε ακούσει έναν όρο που λένε κάποιοι
οι οποίοι έτσι τους αρέσει και λίγο η συνωμοσιολογία και η κλασική φράση «υπάρχει το φάρμακο για τον καρκίνο», αλλά δεν θέλουν να το δώσουν διότι είναι πάρα πολύ κερδοφόρα η χημειοθεραπεία. Έχει κάποια βάση αυτή η φράση? Μπορεί να υπάρξει μια πανάκια, η οποία ένα χάπι το οποίο το δίνω σε κάποιον και είτε έχει μια λευχαιμία ίσως, είτε έχει έναν όγκο στο πάγκρεας, θα πάρει και θα του το εξαφανίσει. Γίνεται αυτό? Αν δεν γίνεται, για ποιο λόγο δεν γίνεται? Ναι. Το φάρμακο για τον καρκίνο. Αυτό είναι ένας κλασικός προβληματισμός του κόσμου. Ίσως, καταρχάς να το ξεκαθαρίσω μια φράση ότι δεν υπάρχει το φάρμακο για τον καρκίνο. Τουλάχιστον δεν υπάρχει ακόμα. Ίσως φταίμε κι εμείς από πλευράς μας που ονοματίσαμε μια μεγάλη ομάδα νοσημάτων με μία λέξη. Ίσως αυτό να μην ήταν σωστό και ίσως αυτό να έχει παρασύρει τον κόσμο να πιστεύει ότι όλα αυτά τα διαφορετικά νοσήματα έχουν πιο πολλά κοινά μεταξύ τους από όσο συντρομητικότητα έχουν. Είναι αδύνατο με τη γνώση που έχουμε σήμερα να δημιουργήσουμε ένα φάρμακο το οποίο να θεραπεύει τον καρκίνο του πνεύμονα, τον καρκίνο του παχαιοσεντέρου, το λέμφωμα Hodgkin, τη λευχαιμία και το μελάνωμα. Αυτά τα νοσήματα έχουν πιο πολλές διαφορές μεταξύ τους παρά ομοιότητες. Είναι σαν να λέμε να προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε ένα φάρμακο το οποίο να θεραπεύει την πνευμονία, το διαβήτη και τον καρκίνο του παχαιοσεντέρου. Φαίνεται τόσο εφικτό αυτό. Μπορείς να πεις ότι δεν θα γίνει ποτέ? Δεν μπορώ, όχι. Η επιστήμη πολλές φορές μας έχει εκπλήξει με την πρόοδο. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει καν σαν έννοια αυτό. Κανένας δεν προσπαθεί να δημιουργήσει το φάρμακο για τον καρκίνο. Όλοι οι ερευνητές στην ουσία προσπαθούν να εκμεταλλευτούν αδυναμίες των διαφόρων υποκατηγοριών του καρκίνου και να δημιουργήσουν φάρμακα τα οποία να μπορούν να τις εκμεταλλευτούν και να είναι αποτελεσματικές θεραπείες με λίγες ανεξάρτητες ενέργειες. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή μια κοινή έννοια, μια κοινή παθοφυσιολογική βάση μεταξύ των διαφόρων μορφών καρκίνου για να πούμε ότι θα βασιστούμε σε αυτό για να δημιουργήσουμε ένα ενιαίο φάρμακο. Οπότε αυτό είναι στην πραγματικότητα ένας μεγάλος μύθος, δεν υπάρχει. Αλλά όμως έχουν γίνει τόσες πολλές πρόοδοι που υπάρχουν αυτή τη στιγμή πάρα πολλές κακοήθειες οι οποίες είναι αντιμετωπίσιμες πολύ καλά. Αρκετοί καρκίνοι είναι οι άσημοι αυτή τη στιγμή. Ίσως όχι για όλους, αλλά για αρκετό κομμάτι του πληθυσμού που τις αναπτύσσει μπορεί να λάβει θεραπεία που να τους θεραπεύσει, να ζήσουν φυσιολογική ζωή μετά από αυτό. Και όσο περνάει ο καιρός, όσο περνάνε τα χρόνια, οι τελευταίες δεκαετίες μας έχουν δείξει ότι αυτές οι θεραπείες, αποτελεσματικές θεραπείες μάλιστα, γίνονται όλο και πιο πολλές και γίνονται και πιο πολλούς καρκίνους. Οπότε υπάρχει η έννοια του φαρμάκου, τη θεραπεία για τον καρκίνο, αλλά όχι ένα φάρμακο, αλλά πολλά διαφορετικά φάρμακα για πολλές διαφορετικές υποκατηγορίες αυτό. Οπότε ναι και όχι. Ναι και όχι. Είναι σαν να το σκέφτονται δηλαδή όπως κάποιος έχει διαβήτη και του δίνεις ινσουλίνη και κάποιος έχει λίμωξη και του δίνεις αντιβίωση, το ίδιο ισχύει και για τον καρκίνο. Παρόλο που είναι μια νοσήματα που βρίσκονται κάτω από μια κοινή ομπρέλα, ας πούμε, το κάθε ένα από αυτά είναι διαφορετικό νόσημα με τη δική του προσέγγιση. Διαφορετική προσέγγιση, διαφορετικά φάρμακα, διαφορετική στρατηγική της αντιμετώπισης του νοσήματος αυτού, ακόμη και όταν μιλάμε για χημειοθεραπεία. Γιατί όλες οι χημειοθεραπείες δεν κάνουν το ίδιο πράγμα ακριβώς. Κάποια λειτουργεί με τον Α τρόπο, κάποια με τον Β μηχανισμό, κάποια με τον Γ μηχανισμό. Δεν είναι όπως καταλαβαίνεις, δεν μπορούμε να βρούμε ένα κοινό παρονομαστή για όλους. Οπότε για τον καρκίνο Α χρησιμοποιούμε αυτή τη χημειοθεραπεία, η οποία μπορεί να τον θεραπεύει. Η ίδια χημειοθεραπεία που θεραπεύει τον καρκίνο Α μπορεί να μην θεραπεύει καθόλου τον καρκίνο Β. Αυτό δεν είναι κακό. Αυτό είναι μια πρόκληση για μας να δημιουργήσουμε καινούργιες θεραπείες αποτελεσματικές για πιο πολλές μορφές καρκίνου. Και το καταφέρνουμε σιγά σιγά. Απλά θέλει υπομονή από όλους μας και από τον κόσμο, γιατί αυτό απαιτεί πολύ χρόνο. Είναι μια δύσκολη διαδικασία, η οποία απαιτεί αρκετή αφοσίωση από πολύ κόσμο και φυσικά από τους ασθενείς οι οποίοι δέχονται να μας βοηθήσουν. Πραγματικά πάρα πολύ έρευνα, με πολύ έντονη μελέτη και ψάξιμο φυσικά. Πάρα πολύ. Ναι, πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά που μας λες. Εμένα προσωπικά μου αρέσουν πάρα πολύ, μου αρέσει να σε ακούω, το ξέρεις. Τώρα να γυρίσω λίγο πίσω, θέλω να γυρίσω στην αιματολογία, γιατί μας είπες ότι η ειδικότητά σου είναι η αιματολογία. Ένα από αυτά που κάνεις είναι η αντιμετώπιση του καρκίνου του αίματος, σωστά?
Ποια είναι η διαφορά του καρκίνου του αίματος με κάποιους άλλους όγκους που αντιμετωπίζονται από άλλες ειδικότητες? Τι το ξεχωριστό έχει? Ο καρκίνος του αίματος είναι μια πολύ ιδιαίτερη κατηγορία. Η βασική διαφορά είναι ότι δεν είναι κάτι που φαίνεται. Δεν είναι κάτι που μπορείς να πιάσεις με τα χέρια σου, δεν είναι κάτι που μπορείς να αφαιρέσεις με μια χειρουργική επέμβαση, δεν είναι κάτι που μπορείς να στοχεύσεις με την θεραπεία. Είναι ένα τελείως συστηματικό νόσημα, είναι κάτι τελείως αόρατο και πολλές φορές ο μόνος τρόπος να το δεις είναι μέσω των επιπτώσεων που έχει στο σώμα. Για να μπορέσεις ακριβώς να δεις τα κακοήθη κύτταρα, δεν αρκεί μια απλή βιοψία όπως κάνουμε συνήθως με τα άλλα όργανα, πρέπει να κάνεις λίγο πιο ενδελεχή προσπάθεια, με λίγο πιο εκλεπτισμένες μεθόδους. Αυτό οδηγεί πολλές φορές σε καθυστερημένη διάγνωση, αλλά ευτυχώς υπάρχουν αρκετές διαφορετικές και πολύ αποτελεσματικές θεραπείες σήμερα για να τον αντιμετωπίσουμε. Εσύ όταν θα κάνεις τη διάγνωση ενός καρκίνου βασίζεσαι σε σημεία και συμπτώματα, ιστορικό περισσότερο? Τι είναι αυτό εσένα που σου δίνει τα red flags που λένε για να σκεφτείς ότι κάτι συμβαίνει με αυτόν τον ασθενή? Ευτυχώς ο καρκίνος του αίματος έχει συμπτώματα και αρκετά σημεία επίσης. Συνήθως οι ασθενείς που έρχονται σε μένα έχουν περάσει πρώτα από ένα γενικό γιατρό με κάποια γενικά συνήθως συμπτώματα. Τα πιο συχνά συμπτώματα του καρκίνου του αίματος είναι η υπερβολική ανέτεια κόπωση, η οχρότητα του δέρματος, η ανεμία, εύκολες μελανιές παντού, ίσως αιμορραγία από τα ούλα, από τη μύτη πολλές φορές, πυρετή και πολλές λοιμώξεις. Αυτά είναι τα πιο κλασικά ευρήματα. Συνήθως αυτά θα οδηγήσουν έναν γενικό γιατρό ή έναν οποιοδήποτε γιατρό δει τον ασθενή αυτόν για πρώτη φορά να κάνει κάποιες απλές εξετάσεις. Αρκετές φορές μπορούμε να δούμε το αποτύπωμα του καρκίνου του αίματος στη γενική αίματος. Μερικές φορές όχι βέβαια. Αυτοί οι ασθενείς θα καταλήξουν σε μένα κάποια στιγμή λόγω της υποπτήρας αυτής και εγώ έχω διαφορετικούς τρόπους να θέσουμε βεβαιότητα τη διάγνωση. Συνήθως αυτό γίνεται με αυτό που λέμε λήψη μυελού των οστών, όπου είναι μια εύκολη, πολύ γρήγορη διαδικασία που παίρνουμε λίγο από το περιεχόμενο που υπάρχει μέσα στα οστά, το οποίο είναι ο μυελός των οστών, ο οποίος είναι το εργοστάσιο του αίματος. Ο καρκίνος του αίματος συνήθως εκεί εμφανίζεται και βλέπουμε το αποτύπωμά του στο περιφερικό αίμα. Αλλά επειδή εμείς έχουμε εύκολη πρόσβαση στον μυελό των οστών, μπορούμε εύκολα να πάρουμε ένα μικρό δείγμα, να το δούμε στο μικροσκόπιο πώς μοιάζει και αυτό συνήθως αρκεί για να πούμε ότι υπάρχει ο α ή ο β τύπος καρκίνου του αίματος και να εικάσουμε τι θεραπεία θα μπορούσε να πάρει στους ασθενείς. Οπότε συνήθως αυτή την τακτική ακολουθούμε. Πολλές φορές μαζί με κάποιες έξτρα εξετάσεις. Μπορεί να χρειάζεται να κάνουμε μια αξονική, μερικές φορές ο καρκίνος του αίματος μπορεί να ξεκινήσει από τα οστά, αλλά να επεκταθεί σε κάποιο άλλο μέρος του σώματος. Θέλουμε να το ξέρουμε αυτό. Και με κάποιες έξτρα εξετάσεις από το αίμα μετά. Πολλές φορές θέλουμε να δούμε ακριβώς τι γενετικές βλάβες έχει ο καρκίνος αυτός και να δούμε αν έχουμε κάποιες στοχευμένες θεραπείες που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σήμερα και εύκολα αυτές να ξεπεράσει το πρόβλημα αυτό. Κατάλαβα. Μιας και τα σημεία και συμπτώματα που περιέγραψες μου θυμίζουν την επίδραση που έχει στο μυελό των οστών και στα έμορφα συστατικά του αίματος. Έτσι δεν είναι, τύπου αιμοπετάλια, ερυθρά και λευκοκύτταρα? Ναι, ο καρκίνος του αίματος αυτό που κάνει στην ουσία, τουλάχιστον κάποιες μορφές αυτού, στην ουσία εμφανίζονται και πολλαπλασιάζονται εντός του μυελού των οστών. Με αποτέλεσμα να τον καθιστούν ανίκανο να κάνει την κανονική του δουλειά, που είναι να δημιουργήσει τα στοιχεία του αίματος, όπως λέγεις εσύ, που είναι τα λευκά αιμοσφαίρια που αντιμετωπίζουν λοιμώξεις, τα ερυθρά που μεταφέρουν οξυγόνο και μας κάνουν να αισθανόμαστε υγιείς, και τα αιμοπετάλια που είναι το τελευταίο στατικό του αίματος που δημιουργούν τους θρόμους που θέλουμε. Δηλαδή, όταν κόβεις το χέρι σου και δημιουργείται ένας θρόμος εκεί πέρα, είναι αυτό που θέλει για να σταματήσει η αιμορραγία. Όταν όλα αυτά δεν υπάρχουν, γιατί ο μυελός πλέον έχει γεμίσει με αυτά τα κακοήθη κύτταρα, όλα αυτά πάβουν να υφίστανται. Όταν κόβεσαι, δεν σταματάει εύκολα η αιμορραγία. Όταν κολλήσεις μια ίωση, ένα βακτήριο, η λίμωξη αυτή είναι εκτός ελέγχου. Και όταν δεν μπορείς να παράξεις ερυθρά αιμοσφαίρια, τότε πέφτει η αιματοκρίτη σου, έχεις ανεμία, φαίνεσαι οχρός, δεν έχεις δύναμη, έχεις έντονη κόπωση, λαχανιάζεις μετά από λίγα βήματα. Και αυτά είναι τα κλασικά συμπτώματα
ενός μυελού που δεν λειτουργεί πλέον καλά. Η πιο διάσημη νόσος σχετικά με τους καρκίνους του αίματος θα έλεγα ότι είναι η λευχαιμία. Ένας όρος, ο οποίος με το που τον ακούει κάποιος τρομοκρατείται και ίσως σε έναν βαθμό έχει και ένα δίκιο σε αυτό. Για πες μας λίγο, τι είναι ακριβώς η λευχαιμία? Η λευχαιμία είναι μια υποκατηγορία του καρκίνου του αίματος. Δεν είναι όλη η καρκίνου του αίματος λευχαιμίας. Η λευχαιμία στην ουσία είναι ένα είδος καρκίνου του αίματος, ο οποίος είναι ανιχνεύσιμο στο αίμα. Αυτό σημαίνει η έννοια της λευχαιμίας σήμερα. Υπάρχουν πολλοί καρκίνοι του αίματος που μοιάζουν με λευχαιμία, αλλά δεν βρίσκονται στο αίμα, άρα δεν υπάρχουν στις λευχαιμίες. Υπάρχουν πολλοί καρκίνοι του αίματος οι οποίοι είναι μόνο στους λεμφαδένες, αυτοί δεν είναι λευχαιμίες, και μερικοί άλλοι. Όταν λοιπόν ένας καρκίνος ο οποίος ξεκινάει από τον μυελό των οστών και μετά εύκολα μεταπηδάει στο αίμα, αυτό το ονομάζουμε λευχαιμία, η λευχαιμική κατάσταση στην αιματολογία. Αυτός ο όρος έχει αποκτήσει μια έντονα αρνητική χρειά, το οποίο έρχεται από την εποχή που ακόμα δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε τον κίνδυνο που ενέχουν οι διαφορετικές λευχαιμίες στον άνθρωπο. Σήμερα που ξέρουμε λίγο καλύτερα, γιατί μπορούμε να ρωτήσουμε τα κύτταρα αυτά λίγο καλύτερα τι είδους μεταλλάξεις κουβαλάνε μέσα τους και μπορούμε να ξέρουμε ότι κάποιες λευχαιμίες σήμερα είναι από κάτι πολύ κακό, κάτι πολύ επικίνδυνο, μέχρι κάτι τελείως ασήμαντο. Υπάρχουν λευχαιμίες σήμερα που μπορούμε να τις διαγνώσουμε σε κάποιον, ο οποίος δεν έχει απολύτως κανένα σύμπτωμα, ο οποίος απλά έκανε μια γενική άμμος γιατί έχει ένα χειρουργείο να κάνει την άλλη εβδομάδα. Είναι ένα τυχαίο έβριμα. Η γενική του αίματος μπορεί να είναι τελείως παθολογική, να βλέπουμε πολύ παράξενα νούμερα και από όλα αυτά να μην χρειάζεται να κάνουμε τίποτα. Να είναι μόνο παρακολούθηση. Και να είναι παρακολούθηση για όλο το υπόλοιπο τη ζωή του, μάλιστα. Άρα η έννοια της λευχαιμίας κυμαίνεται από κάτι που απειλεί τη ζωή άμεσα, μέχρι κάτι που είναι απλά κάτι που το ξέρεις ότι το έχεις, δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα, δεν χρειάζεται καν να πάει στη θεραπεία και δεν θα σου προκλήσει κανένα πρόβλημα. Και έχουμε στο ένα άκρο ένα νόσημα που λέγεται οξεία μυελογενής λευχαιμία και ένα παρόν που λέγεται οξεία λεμφοβλαστική λευχαιμία. Αυτά τα δύο νοσήματα είναι εξαιρετικά επιθετικά, χωρίς θεραπεία είναι πάντα θανάσιμα, ξεκινάνε πολύ γρήγορα, μέσα σε λίγες εβδομάδες κάνουν τον ασθενή να νιώθει πάρα πολύ άσχημα και άμα δεν δώσουμε γρήγορα θεραπεία, στον θα καταλήξει πάντα. Και στον αντίποδο έχουμε τη χρόνια λεμφοκυταρική λευχαιμία, η οποία είναι ένα νόσημα το οποίο υπάρχει, το διαγνώσουμε, πολλές φορές δεν δίνουμε καμία θεραπεία, το παρακολουθούμε. Έχει την ικανότητα βέβαια να αλλάξει, να γίνει κάτι λίγο πιο δύσκολο κάποια στιγμή. Γι' αυτό τους ασθενείς τους παρακολουθούμε, δεν τους αφήνουμε τελείως μόνους τους. Αλλά πολλές φορές δεν χρειάζεται να κάνουμε απολύτως τίποτα. Οπότε έχει τεράστια διακύμανση στο πόσο επικίνδυνη είναι μια λευχαιμία. Οπότε ακόμα και η λέξη λευχαιμία είναι μια λέξη ομπρέλα που δεν είναι ένα νόσημα μόνο. Κατάλαβα. Ναι. Ήδη είπαμε λίγο κάποια πράγματα για το πώς προσεγγίζεται ένα από αυτούς τους ασθενείς. Μπορείς να μας μιλήσεις λίγο παραπάνω για το κομμάτι της διάγνωσης? Δηλαδή, είναι εύκολο να μπει μια οριστική διάγνωση για έναν αιματολογικό ασθενή ή υπάρχουν και περιστατικά τα οποία δεν μπορείτε να τα βρείτε εύκολα ή δεν μπορούν να εντοπιστούν καθόλου? Αυτό το κομμάτι πώς το χειρίζεστε? Η διάγνωση συνήθως είναι εύκολη σήμερα πλέον. Εξαρτάται τι έχεις διαθέσιμο από εργαλεία για τη διάγνωση. Άμα δουλεύεις σε ένα μεγάλο ογκολογικό κέντρο, είναι γενικώς εύκολο να βάλεις μια οριστική διάγνωση για ένα ασθενή ο οποίος έχει μια πιθανή κακοήθεια του αίματος. Ξεκινάμε από το αίμα. Οι λευχαιμίες, όπως είπαμε ήδη, υπάρχουν στο αίμα, αλλά μπορούμε να αρχίσουμε τη διάγνωση και να καταλάβουμε τις λεπτομέρειες του νοσήματος ήδη από το αίμα. Μετά πάμε να εξετάσουμε το μυελό. Μια εύκολη διαδικασία, μια απλή στην ουσία λήψη μυελού των οστών μπορεί να μας δείξει πάρα πολλά χαρακτηριστικά αυτής της κακοήθειας. Μπορούμε να δούμε με τι μοιάζουν τα κύτταρα αυτά στο μικροσκόπιο. Μπορούμε να πάμε σε πιο ενδελεχείς εξετάσεις, όπως λέγεται κυτταρομετρία ροής, όπου μπορούμε στην ουσία να δούμε τα κύτταρα αυτά ένα-ένα, αρκετά εκατομμύρια από τα κύτταρα και να δούμε ακριβώς τι είδους κακοήθειας είναι με πολύ μεγάλη ακρίβεια. Επίσης, με αυτό το μέθοδο μπορούμε να αποστικοποιήσουμε, μπορώ να σου πω πόσο της εκατό του μυελού σου είναι κατηλημμένο από λευχαιμία, για παράδειγμα. Μετά μπορούμε να πάμε σε ακόμα μεγαλύτερο βάθος και να πάμε στο κάθε κύτταρο χώρια και να δούμε ακριβώς τι μεταλλάξεις κουβαλάει μέσα. Συνήθως η καρκίνη του αίματος
διαφορετικοί καρκίνοι όμως έχουν διαφορετικές μεταλλάξεις που είναι χαρακτηριστικές μερικές φορές για το καθένα. Αυτό μας βοηθάει να επιλέξουμε εξατομικευμένες θεραπείες. Αλλά να πάμε και σε ακόμα μεγαλύτερο βάθος, να πάμε στο κάθε γονίδιο του κυττάρου αυτού και να δούμε ακριβώς τι έχει αλλάξει στο DNA κάποια στιγμή. Και έτσι μπορούμε να δώσουμε αρκετή μεγάλη ακρίβεια την τελική διάγνωση. Αλλά όχι μόνο τελική διάγνωση, αλλά μπορούμε να πούμε αν αυτή η οξύ αιμολυδινής λευχαιμία, που όπως είπαμε είναι ένα νόσημο το οποίο είναι πολύ κακό, αν είναι στα πολύ κακά ή αν είναι στα λίγο πιο ήπια, πιο εύκολο να αντιμετωπιστεί. Άρα μπορούμε να κάνουμε αυτό που λέμε αναγνώριση κινδύνου σε διάφορα νοσήματα και να πούμε αν μπορούμε να πάμε ή αν πρέπει να πάμε σε λίγο πιο εντατική θεραπεία ή σε πιο ήπιες μορφές θεραπείας και να γλιτώσουμε τον ασθενή από κάποιες ανευθύμητες ενέργειες που ίσως να μην χρειάζεται να τις υποστεί. Οπότε ο σύγχρονος ιατρικός εξοπλισμός βοηθάει πάρα πολύ τη σημερινή μέρα με το να σας βοηθήσει να κάνετε έγκαιρα και αποτελεσματικά αυτή τη διάγνωση. Ναι, αυτό είναι πλέον, η πρόταση είναι τεράστια και αυτός ο εξοπλισμός υπάρχει σε όλο και περισσότερα νοσοκομεία πλέον. Τουλάχιστον στο Ηνωμένο Βασίλειο που δουλεύω. Οπότε είναι αρκετά εύκολο πλέον, πολύ γρήγορα, χωρίς να υπάρχουν μεγάλες καθυστερήσεις, να έχεις μια πολύ ακριβή διάγνωση και πολύ γρήγορη. Άρα 70, 80 ή 100 χρόνια πριν, που η τεχνολογία δεν ήταν ίσως η ίδια, αυτά τα νοσήματα ήταν θανατική ποινή ή υπήρχε κάπως μια προσέγγιση που μπορούσε να σώσει ζωές εκείνη την περίοδο? 100 χρόνια πριν σίγουρα. Αλλά αν πάμε, δεν χρειάζεται να πάμε τόσο μακριά βέβαια, αν πάμε, εγώ θα έλεγα 30 χρόνια πριν, έτσι, δεκαετία του 90, ίσως δεκαετία του 80, μπορώ να πω ότι αρκετά από αυτά τα νοσήματα ήταν καταδίκη σε θάνατο, τα οποία σήμερα είναι ιάσιμα. Ιάσιμα, ναι. Εντυπωσιακό. Αρκετά λεμφώματα τότε, για παράδειγμα, δεν υπήρχε ακόμα αρκετή γνώση του πόσο, ποια και τι συνδυασμό χημειοθεραπείας πρέπει να δώσω. Μιλάμε για μια χημειοθεραπεία η οποία τότε εμφανιζόταν σαν ιδέα. Κάποια φάρμακα δεν υπήρχαν ακόμα τότε, τη δεκαετία του 80. Αρκετά λεμφώματα ήταν αδύνατα να θεραπεύσεις. Σήμερα θεραπεύουμε με την πρώτη γραμμή θεραπεία για τα πιο επιθετικά λεμφώματα περίπου το 70% των λεμφωμάτων. Από αυτά που υποτροπιάζουν έχουμε δεύτερες και τρίτες και τέταρτες γραμμές θεραπείας πλέον. Είναι λίγοι ασθενείς πλέον που πεθαίνουν από τα πιο επιθετικά λεμφώματα. Σίγουρα αυτό δεν ήταν η κατάσταση πριν από 30-40 χρόνια. Οπότε γενικώς υπάρχει τόσο μεγάλη πρόοδος σε αυτές τις θεραπείες και για πολλά άλλα νοσήματα. Η οξύ αιμελογενής λευχαιμία κάποτε ήταν απίθανο κάποιος να βιώσει πάνω από ένα χρόνο. Μέχρι πριν από λίγες δεκαετίες. Σήμερα, με την πρόοδο των στοχευμένων θεραπείων, αλλά και με την πρόοδο της μεταμόσχευσης που έχουμε πλέον πολύ πιο ευρέως δεδομένη παντού, αρκετοί από αυτούς θεραπεύονται. Εντυπωσιακό, πραγματικά εντυπωσιακό. Και τι θεραπείες χρησιμοποιείτε, πώς θεραπεύετε τους καρκίνους του αίματος και τι διαφορές ίσως να έχουν οι θεραπείες αυτές από έναν καρκίνο του πνεύμονα, για παράδειγμα? Σήμερα χρησιμοποιούμε μια πολύ μεγάλη ποικιλία από θεραπείες. Η κλασική χημειοθεραπεία ακόμα υπάρχει, καλός ή κακός. Αποτελεί κομμάτι συνήθως του συνδυασμού που δίνουμε αυτή τη στιγμή για να θεραπεύσουμε τους καρκίνους του αίματος. Αυτή είναι μία κατηγορία χημειοθεραπείας. Ευτυχώς η χημειοθεραπεία πλέον αλλάζει πρόσωπο. Χρησιμοποιούμε αυτό που λέμε εξατομικευμένες θεραπείες, οι οποίες έχουν στοχευμένους παράγοντες πλέον, οι οποίοι στοχεύουν πολύ συγκεκριμένα μεταβολικά μονοπάτια μιας πολύ συγκεκριμένης κακοήθειας. Συνήθως αυτές οι θεραπείες έχουν πολύ λίγες επιδράσεις εκτός του καρκίνου, οπότε δεν μας δίνουν σχεδόν καθόλου μερικές φορές ανεπιθύμητες ενέργειες, το οποίο είναι εξαιρετικά θετικό. Είναι πάρα πολύ καλά ανεκτές από τον κόσμο. Και όπως είπα και πριν, πολλές φορές για αρκετές κακοήθειες πλέον χρησιμοποιούμε συνδυασμό από στοχευμένους παράγοντες, οι οποίοι είναι τόσο ήπιοι όσον αφορά την απολύτως των ανεπιθύμητων ενεργειών, που οι ασθενείς τελειώνουν όλα τα σχήματα χημειοθεραπείας και δεν έχουν δει καμία ανεπιθύμητη ενέργεια. Ο κόσμος πλέον δεν νιώθει ναυτία, δεν έχει διάρρειες, δεν εμφανίζει εξανθήματα, δεν χάνει τα μαλλιά του,
Δεν έχει πρόβλημα με το να τρώει. Τελειώνει όλα τα σχήματα, τα οποία μπορεί να κρατάνε μήνες. Και η ζωή του είναι παρόμοια. Απλά έχει θεραπευτεί από τον καρκίνο που έχει. Το οποίο είναι πολύ σπουδαίο, είναι μια τεράστια πρόοδος. Οι στοχευμένες θεραπείες υπάρχουν πολλές κατηγορίες από αυτές πλέον. Χρησιμοποιούμε αυτό που λέμε άνοσοθεραπεία. Δημιουργούμε στο εργαστήριο αντισώματα τα οποία πάνε ενάντια του συγκεκριμένου καρκίνου που προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε. Αλλά και θεραπείες οι οποίες είναι πρωτεΐνες στην ουσία, οι οποίες προσπαθούν να αναστείλουν συγκεκριμένα μεταβολικά μονοπάτια ενός συγκεκριμένου καρκίνου και να τον αντιμετωπίσουν εκμεταλλευόμενοι στην ουσία κάποιες αδυναμίες που έχει. Εκτός της χημειοθεραπείας, βέβαια, έχουμε και άλλες θεραπείες. Η ακτινοθεραπεία ακόμη υπάρχει στην αιματολογία, για κάποια λεμφώματα κυρίως. Και εκτός από όλα αυτά, φυσικά έχουμε συμμετέχει σε αυτό που λέμε κυταρικές θεραπείες. Οι κυταρικές θεραπείες είναι δύο μεγάλες κατηγορίες. Αυτό που λέμε η μεταμόσχευση μυελού των οστών που έχει ακούσει ο κόσμος και η χρήση αυτό που λέμε ανοσοθεραπευτικών κυτάρων. Μια μορφή αυτών που έχουμε σήμερα είναι αυτό που μπορεί να έχει ακούσει ο κόσμος που έχει γίνει αρκετά διάσημο σήμερα, που είναι τα CAR-T κύτταρα. Τα CAR-T κύτταρα, ναι. Τα οποία έχουν ξεκινήσει εδώ και περίπου 10 χρόνια να χρησιμοποιούνται στην αιματολογία και προσφάτως και σε άλλα νοσήματα. Οι κυταρικές θεραπείες έχουν δώσει μια επανάσταση στο πόσο και ποιες κακοήθειες του αίματος μπορούν να αντιμετωπίσουν. Πολλές φορές έρχονται να σώσουν ασθενείς οι οποίοι δεν έχουν καταφέρει να ιαθούν από την συμβατική πρώτης γραμμής θεραπεία που τους δίνουμε με χημειοθεραπείες και πολλές φορές έρχονται να αντιμετωπίσουν τις πιο δύσκολες καταστάσεις. Αρκετές λεκχαιμίες σήμερα μπορούμε να τις θεραπεύσουμε με μεταμόσχευση των οστών, το οποίο ήταν αδύνατον πριν από κάποιες δεκαετίες. Η μεταμόσχευση του μυελού των οστών είναι λίγο λάθος όρος. Κανονικά δεν είναι αυτός ο σωστός. Δεν δίνουμε τίποτα από το μυελό κανενός. Δίνουμε απλά αυτό που λέμε αιμοποιητικά κύτταρα, τα οποία τα παίρνουμε από έναν ουδότη από το αίμα. Ναι, αυτά τα κύτταρα υπήρξαν κάποτε στο μυελό του, αλλά δεν δίνουμε τίποτα από το μυελό του άλλου πλέον. Η συλλογή των κυττάρων αυτών από έναν ουδότη γίνεται σε ένα απλό μηχάνημα που είναι αυτά της αιμοκάθεσης, όπου τα συλλέγουμε μέσα από ένα ειδικό φίλτρο και τα δίνουμε μετά στον δέκτη. Αυτό έχει βοηθήσει πολύ να αλλάξει το τοπίο στις λεκχαιμίες. Είναι μια διαδικασία δύσκολη βέβαια. Γίνεται σε συγκεκριμένα κέντρα μεταμόσχευσης και απαιτεί αρκετά έμπειρο αιματολογικό προσωπικό. Ναι. Φαντάζομαι και νοσηλευτικό προσωπικό ή... Φυσικά, οι νοσηλευτές είναι αναπόσπαστο κομμάτι της όλης της διαδικασίας και οι νοσηλευτές που είναι στις αιματολογικές κλινικές και στα αιματολογικά κέντρα είναι αρκετά αφοσιωμένοι και εξειδικευμένοι στο αντικείμενο αυτό, βαθύς γνώση του αντικειμένου και αποτελούν ένα κομμάτι της ομάδας που είναι πολύ σπουδαίο. Σίγουρα. Εξίσου σπουδαίο με το ιατρικό προσωπικό, γιατί το ταξίδι του ασθενή, ο ασθενής στο ταξίδι του αυτό μέσα σε μια αιματολογική κλινική θα δει κατά 95% του νοσηλευτή δίπλα του παρά το γιατρό. Οπότε είναι ένα από τα θεραπευτικά κομμάτια της διαδικασίας. Ευχαριστούμε πολύ για τα καλά σου λόγια. Μας είπες, υπάρχει μια τεράστια ποικιλία με τις θεραπείες που έχετε στη διάθεσή σας στη σημερινή εποχή. Οπότε ο μυελός των οστών, επειδή αυτό είναι το πιο διάσημο, ας πούμε, να το πω έτσι, είναι αυτό που γνωρίζει ο κόσμος, είναι το κύριο πυροβολικό ενός αιματολόγου ή ένα βέλος στη φαρέτρα του? Εξάρτηται ποιον ρωτάς. Αν ρωτάς τους αιματολόγους οι οποίοι η δουλειά τους είναι η χημειοθεραπεία, θα σου πούν όχι. Δεν είναι το βασικό όπλο. Αν ρωτάς τους μεταμοσχευτές, θα σου πούν ότι μόνο έτσι θεραπεύεις τη λευκαιμία. Η αλήθεια είναι κάπου στη μέση. Σήμερα ξέρουμε ότι με στοχευμένες θεραπείες μπορείς να αντιμετωπίσεις και να θεραπεύσεις πολλές επιθετικές αιματολογικές κακοήθειες. Είναι αλήθεια όμως ότι αρκετές από αυτές δεν θα θεραπευθούν ποτέ εκτός και αν μεταμοσχεύσει τον ασθενή. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Η μεταμόσχευση μυελού των οστών είναι ίσως η πιο πολύπλοκη διαδικασία που κάνουμε αυτή τη στιγμή στην αιματολογία, η πιο επιθετική μορφή θεραπείας και η θεραπεία με τις πιο πολλές ανεπιθύμητες ενέργειες. Είναι μια δύσκολη θεραπεία, ένα ταξίδι που ξεκινάει στην ίσως θα κρατήσει μήνες, που έχει αρκετή τρικυμία μέσα, αλλά και μια υπόσχεση θεραπείας.
Οπότε είναι σίγουρα μια μεγάλη απόφαση που παίρνει ο γιατρός στη συνεργασία με τον ασθενή και αποτελεί ένα μεγάλο κομμάτι των θεραπείων που δίνουν αυτή τη στιγμή. Και ευτυχώς για μας έχουμε τη δυνατότητα να μεταμοσχεύουμε ασθενείς σε πολύ μεγάλη συχνότητα πλέον, να καλύπτουμε τις ανάγκες πλέον σε μεταμοσχεύσεις που χρειάζονται, να μην υπάρχει κάποιος που να χρειάζεται και να μην μπορεί να την λάβει και να έχουμε αρκετούς δότες που να μπορούν να καλύπτουμε τις ανάγκες οποιοδήποτε σχεδόν. Φυσικά ο πληθυσμός των δοτών είναι από μια παγκόσμια ομάδα δοτών. Έτσι. Δεν κοιτάμε μόνο στο Ηνωμένο Βασίλειο να βρούμε δότες, αλλά είναι από όλο τον κόσμο. Και σχεδόν πάντα βρίσκουμε κάποιο δότη. Σχεδόν πάντα. Πολύ σημαντικό αυτό. Μερικές φορές μπορεί να χρειαστεί να συμβαστούμε με μια χαμηλότερη συμβατότητα. Έτσι. Δεν είναι πάντα εφικτό να βρούμε τον απολύτως συμβατό δότη για ένα ασθενή. Πρέπει να ζυγίζουμε το όφελος. Γιατί να δώσεις το μυαλό ενός δότη σε ένα ασθενή που ξέρουμε ότι δεν θα μπορέσει να επιβιώσει χωρίς τη μεταμόρφωση, αν αυτός ο δότης είναι, ας πούμε, 90% συμβατός, μπορούμε να κάνουμε κάποιες μανούβρες με φάρμακα και να μπορέσουμε να του δώσουμε μια μεταμόρφωση η οποία να λειτουργήσει καλά. Αυτό το εξηγούμε στον ασθενή και πολλές φορές τα αποτελέσματα αυτών των μεταμοσχεύσεων είναι εξίσου αποτελεσματικά με την απόλυτη συμβατότητα. Αυτή είναι λίγο βαθιά επιστήμη βέβαια και την ξέρουν καλύτερα να την εξηγήσουν ίσως αυτοί που κάνουν μεταμοσχεύσεις. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν μου έχει τύχει εμένα όσα χρόνια δουλεύω στην αιματολογία να μην έχουμε δότη για κάποιον ασθενή. Ακόμα και αν πρέπει λίγο να συμβαστούμε μια χαμηλότερη ιστοσυμβατότητα. Τα πράγματα έχουν πάει καλά. Πολύ, πολύ θετικό αυτό. Πολύ θετικό. Ωραία. Και ήθελα να σε ρωτήσω σχετικά με τις κλινικές δοκιμές. Τι μπορείς να μας πεις, υπάρχει κάτι ενδιαφέρον που δουλεύει αυτή τη στιγμή, κάτι που μπορεί να αλλάξει τα σημερινά δεδομένα? Όσον αφορά τις κλινικές δοκιμές, εμείς η αλήθεια είναι προσπαθούμε στο Cardiff τουλάχιστον να βάζουμε όσο και πολλούς ασθενείς γίνεται σε κλινικές δοκιμές. Αυτό μπορεί να ακούγεται λίγο παράξενο στον κόσμο, αλλά κλινική δοκιμή δεν σημαίνει πάντα κάτι καινούριο. Κλινική δοκιμή σημαίνει να βελτιώσει μερικές φορές μια υπάρχουσα μορφή θεραπείας. Αρκετές φορές στη σύγχρονη ογκολογία η κλινική δοκιμή έχει υπό την έννοια μια ομάδα ασθενών να λάβει την κλασική θεραπεία που θα έπαιρνε κανονικά, χωρίς να είναι σε μια κλινική δοκιμή, και μια ομάδα να πάρει το ίδιο πράγμα συν κάτι ακόμα. Οπότε σήμερα οι κλινικές δοκιμές για τον καρκίνο, οι πιο πολλές γίνονται κάπως έτσι. Είναι αρκετά ασφαλή πρωτόκολλα, με λίγα λόγια, που κάποιοι θα πάρουν ό,τι θα έπαιρναν άμα δεν συμμετείχαν στη μελέτη και κάποιοι θα πάρουν κάτι ακόμα. Άρα στην ουσία προσπαθούμε να δούμε κατά πόσο μπορούμε να βελτιώσουμε υπάρχοντα σχήματα χημοθεραπευτικά, μερικές φορές να κάνουμε λίγο λιγότερο τοξικά και μερικές φορές ελπίζουμε πιο αποτελεσματικά. Άρα, όσο πιο πολλοί ασθενείς μας μπαίνουν σε κλινικές δοκιμές, τόσο καλύτερο είναι για αυτούς, καταρχάς, και για τους μελλοντικούς ασθενείς στο μέλλον. Άρα, προσπαθούμε να κάνουμε να βάζουμε όσο πιο πολλούς γίνεται σε υπάρχουσες κλινικές δοκιμές, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ να προχωρήσουμε τη γνώση πιο κάτω. Οπότε δεν είναι μόνο νέες θεραπείες, αλλά ενισχύουν τις τωρινές θεραπείες που χρησιμοποιούν με κάτι καινούριο, ώστε να τις κάνουν λιγότερο τοξικές, πιο αποτελεσματικές. Οπότε μίλησέ μας λίγο για τις θεραπείες αυτές που χρησιμοποιείτε στους ασθενείς που κουράρετε. Δηλαδή, πες μας κάποια πράγματα για τη μεταμόσχευση, αναφέραμε κάτι άλλο για κάτι CAR-T κύτταρα. Τι ακριβώς σημαίνει αυτό και τι πρέπει κάποιος να γνωρίζει αυτές τις θεραπείες, ώστε να απλοποιηθεί λίγο αυτή η έννοια και να μην είναι τόσο πολύπλοκη, ώστε να την κατανοήσει κάποιος. Τα CAR-T κύτταρα είναι μια σχετικά καινούργια μορφή θεραπείας στην αιματολογία. Χρησιμοποιεί αρκετά υψηλή τεχνολογία για να κάνει αυτό που λέμε γενετική τροποποίηση κάποιων λεμφοκυτάρων του ασθενούς. Αυτό που κάνουμε στην ουσία είναι όταν έχουμε έναν ασθενή ο οποίος έχει κάποια συγκεκριμένα νοσήματα, τα οποία θέλουμε ότι θα μπορούσαν να ευνοηθούν αυτή τη θεραπεία, του δίνουμε τις κλασικές χημειοθεραπείες ή στοχευμένες θεραπείες που μπορεί να πάρει
Μπορεί να μην απαντήσει αρκετά καλά σε αυτές, κάποιοι από αυτούς δεν θα απαντήσουν αρκετά καλά σε αυτές και να πρέπει να κάνουμε κάτι άλλο σε αυτούς. Μια από αυτές τις εναλλακτικές θεραπείες που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σήμερα είναι να πάρουμε κάποια από τα φυσιολογικά λεμφοκύτταρα που έχει, που είναι μια κατηγορία των λευκών αιμοσφαιρίων, και να κάνουμε αυτό που λέμε γενετική τροποποίηση. Να τα μετατρέψουμε σε αυτό που λέμε CAR-T κύτταρα. Δηλαδή κύτταρα τα οποία εκφράζουν στην επιφάνειά τους κάποιους υποδοχείς καινούριους, οι οποίοι δεν υπάρχουν στη φύση, τους δημιουργούμε εμείς στο εργαστήριο, οι οποίοι έχουν σε σκοπό όταν επιστρέψουν τα κύτταρα αυτά στην κυκλοφορία του ασθενούς να πάνε και να επιτεθούν επί τούτου στο συγκεκριμένο καρκίνο, ο οποίος είναι δύσκολο να θεραπευτεί με την κλασική χημειοθεραπεία. Αυτό είναι κάτι που γίνεται μόνο τα τελευταία περίπου 10 χρόνια. Αποτελεί πηγή θεραπείας νοσημάτων που μέχρι πρόσφατα ήταν δύσκολο πολύ να θεραπευτούν. Φυσικά δεν στερείται ανεπιθύμητων ενεργειών, αλλά όπως είπαμε και πριν, πρέπει να ζυγίσουμε τι χάνει και τι κερδίζει κάποιος. Χρησιμοποιείται σήμερα, είναι μια από τις κλασικές πλέον ήδη θεραπείες στο NHS, στο Ηνωμένο Βασίλειο, και αρχίζει σιγά σιγά να επεκτείνεται και σε άλλες χώρες. Αυτό είναι το CAR-T κομμάτι. Είναι ασφαλής θεραπεία? Είναι μια θεραπεία που γίνεται όλο και πιο ασφαλής. Έχει αρκετά σημαντικές συνεφήμητες ενέργειες. Προσπαθούμε να κάνουμε το ταξίδι του ασθενή όσο πιο ασφαλές γίνεται, αλλά αυτό δεν είναι πάντα εφικτό. Αρκετοί ασθενείς καταλήγουν στη μονάδα ιατρικής θεραπείας από αυτά τα κύτταρα. Κάποιοι καταλήγουν από τη θεραπεία και μόνο. Αρκετοί βέβαια θεραπεύονται. Δεν υπάρχει στην ιατρική 100% ασφαλής θεραπεία, και κάποιες αυτές τις θεραπείες είναι πιο τοξικές από τις άλλες. Αυτό είναι ένα ρίσκο που το αποδεχόμαστε, ένα ρίσκο που το αποδέχεται ο ασθενής, και πάντα λειτουργούμε το γνώμονα να το κάνουμε το μέγιστο καλό χωρίς βλάβη. Οπότε είναι όσο ασφαλής μπορούμε να υποσχεθούμε σε μια δύσκολη κατάσταση για τον ασθενή. Πολλές φορές στην ιατρική και στις θεραπείες δεν είναι άσπρο μαύρο, είναι το τοπίο λίγο... Ποτέ δεν είναι άσπρο μαύρο. Ποτέ δεν είναι άσπρο μαύρο. Όταν επιλέγεις να χειρουργήσεις μια απλή βουβονοκύλη, κανείς δεν σου εγγυάται ότι δεν θα γίνει μια επιπλοκή μεταχειρητικά, η οποία μπορεί και να σου προκαλέσει πολύ σοβαρές βλάβες. Ζυγίζουμε τα ωφέλη και τα ρίσκα κάθε φορά. Και οι θεραπείες του καρκίνου μερικές φορές είναι από τις πιο πολύπλοκες επιλογές που έχει να κάνει κάποιος, γιατί μιλάμε για μεγάλα ρίσκα, αλλά και για πολύ μεγάλα ωφέλη πολλές φορές. Σίγουρα. Ναι. Σίγουρα. Και για τις μεταμοσχεύσεις, πες μας κάποια πράγματα που πρέπει να γνωρίζουμε. Η μεταμόσχευση είναι μια λίγο πιο παλιά μορφή θεραπεία, η οποία υπάρχει μέχρι και σήμερα και όσο πάει βελτιώνεται. Είναι μια θεραπεία που υπάρχει περίπου από τη δεκαετία του 70. Το σκεπτικό είναι απλό. Έχουμε έναν ασθενή ο οποίος έχει μια μορφή αιματολογικής κακοήθειας, η οποία είναι δύσκολο να αντιμετωπιστεί με την κλασική χημειοθεραπεία, και απαιτούμε μια έξτρα βοήθεια γι' αυτό. Όπως είπαμε, οι πιο πολλές αιματολογικές κακοήθειες ξεκινάμε με το μυέλο των οστών. Μια θεωρία λέει ότι το περιβάλλον γύρω από τα κακοήθεια κύτταρα στο μυαλό των οστών δεν είναι ευνοϊκό για να αφήσει τη χημειοθεραπεία να λειτουργήσει αποτελεσματικά. Άρα πρέπει να το αλλάξουμε αυτό. Ο τρόπος να το αλλάξουμε αυτό είναι να δώσουμε στον ασθενή ένα καινούριο μυαλό. Αυτό το κάνουμε μέσω βρίσκουμε ένα δότη, συλλέγουμε τα αιμοποιητικά κύτταρα τα οποία δημιουργούν το μυαλό, και μετά στον ασθενή μας, στον δέκτη στην ουσία, του δίνουμε μια μορφή ανοσοκατασταλτικής χημειοθεραπείας και του εγχύουμε με μια απλή έγχυση στη φλέβα τα κύτταρα του δότη. Έτσι. Η μεταμόσχευση στην ουσία είναι απλά αυτό. Μια έγχυση κυττάρων στη φλέβα του ασθενή. Αυτά τα κύτταρα κυκλοφορούν στο αίμα για ένα διάστημα και μετά πάνε και κάθονται στο μυελό. Μέσα σε λίγες εβδομάδες αρχίζουν να παράγουν πλέον ό,τι θα παρήγαγαν στον δότη και δίνουν στον δέκτη μας το νοσοποιητικό σύστημα και τον μυελό του δότη. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να αλλάξει ομάδα αίματος, σημαίνει ότι μπορεί, άμα προσπαθώ να ελέγξω τα χρωμοσώματά του στο αίμα, να έχει του άλλου φύλου,
γιατί μπορεί ο δότης να μην είναι το ίδιο φύλο. Πολλά πράγματα αλλάζουν. Φυσικά δεν θα αλλάξει τίποτα εξωτερικά στον ασθενή μας, απλά θα αλλάξει το νοσοποιητικό του σύστημα. Αυτό πολλές φορές αρκεί να εξοντώσει τα αναπομείνοντα καρκινικά κύτταρα, τα οποία θα ήταν δύσκολο να το καταφέρουμε με απλή χημειοθεραπεία. Οπότε αυτή είναι η σκέψη πίσω από τη μεταμόσχευση. Υπάρχουν δύο ειδών. Υπάρχει αυτό που λέμε η αλλογενής μεταμόσχευση, όπου χρησιμοποιούμε αυτή είναι η κλασική μεταμόσχευση που ξέρει ο κόσμος, που παίρνουμε κύτταρα από κάποιον δότη και τα δίνουμε σε έναν δέκτη. Υπάρχει και η αυτόλογη μεταμόσχευση, που είναι μια πολύ πιο απλή διαδικασία, όπου παίρνουμε κύτταρα του ίδιου του ασθενή, διαφορετικά από τα πάσχοντα κύτταρα, του δίνουμε μια μορφή χημειοθεραπείας και μετά του τα ξαναεγχύουμε πίσω και έτσι ξαναβγαίνει ο μυελός του πιο υγιής. Αυτές είναι οι δύο μορφές μεταμόσχευσης που χρησιμοποιούμε και οι δύο μορφές γίνονται σε μεταμοσχευτικά κέντρα τα οποία πληρούν πολύ συγκεκριμένες προδιαγραφές. Ειδικά για την αλλογενή μεταμόσχευση που είναι αρκετά πιο πολύπλοκη διαδικασία και κρατάει μήνες σε σχέση με την αυτόλογη που διαρκεί εβδομάδες. Οπότε αυτή είναι η πραγματικότητα. Ποια θεωρείς είναι η πιο σημαντική περίοδο κατά τη διάρκεια αυτής της θεραπείας? Όταν γίνεται η μεταμόσχευση ή το μετά κομμάτι, ή είναι και οι δύο εξίσου σημαντικές για την πορεία του ασθενή? Η μέρα της μεταμόσχευσης είναι μια τελείως... οι ασθενείς την περιμένουν σαν κάτι πολύ ιδιαίτερο. Είναι ίσως πολύ πιο απλή από τις ημέρες που είχαν χημειοθεραπεία. Είναι μια έγχυση κυττάρων που διαρκεί λεπτά. Σαν ένα drip, ας πούμε. Αν δεν νιώθει απολύτως τίποτα, είναι σαν να μην έγινε. Ναι. Η δύσκολη περίοδος ξεκινάει μετά. Έχεις αυτή τη στιγμή στο σώμα σου μέσα αρκετά ενεργά κύτταρα ενός άλλου ανθρώπου. Όσο συμβατά και να είναι ένας ξένος ιστός για σένα, ο οποίος προσπαθεί να κάνει κάτι μες στο σώμα σου. Το σώμα σου προσπαθεί να το αντιμετωπίσει αυτό το πράγμα γιατί το βλέπει σαν ξένο, αλλά και αυτά τα κύτταρα όταν αρχίζουν και βλαστάνουν μέσα στο μυαλό σου, είναι σε ένα περιβάλλον που και για αυτά είναι ξένο. Υπάρχει μια μάχη και από τις δύο πλευρές. Εμάς ο σκοπός μας είναι να τα κάνουμε αυτά τα δύο στρατόπεδα να συμφιλειωθούν. Θέλουμε το μόσχευμα να αγαπήσει τον δέκτη, να μην του κάνει μεγάλη ζημιά, που αυτό πολλές φορές δεν μπορούμε να το πετύχουμε εύκολα, αλλά θέλουμε να καταφέρει να σκοτώσει τα αναπομείνοντα καρκινικά κύτταρα. Αυτό είναι μια δύσκολη πάλη. Πρέπει το μόσχευμα να μην είναι πιο ενεργό όπως θα έπρεπε, γιατί δεν δημιουργεί προβλήματα, αλλά να μην το αφήσουμε κιόλας να σβήσει μέσα στον ασθενή, γιατί θέλουμε να κάνει την ζημιά που θέλουμε να κάνει στην λευκαιμία που συνήθως έχει ο ασθενής μας. Άρα είναι μια αρκετά δύσκολη με γκάζι και φρένο διαδικασία που πρέπει να καταφέρουμε να φέρουμε τον ασθενή να επιβιώσει από την πρώτα, αλλά και να πάρει όλο το ωφέλη που μπορεί. Οπότε η περίοδος μετά τη μεταμόσχευση, ίσως κάποιοι μήνες μετά τη μεταμόσχευση, είναι η πιο κρίσιμη για την επιτυχία της δουλειάς αυτής. Και το συζητούσαμε και πριν, είναι πολύ σημαντικό το να ακολουθήσει ο ασθενής τις οδηγίες που θα του δοθούν, γιατί είναι μια πολύ ευαίσθητη περίοδος. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να ακολουθήσει την πορεία. Οι φαρμακευτικές παρεμβάσεις είναι πολύ λεπτές και ο ασθενής πρέπει να ακολουθήσει τις οδηγίες μας κατά γράμμα. Αλλιώς δεν θα πετύχει όλο αυτό. Πολύ εντυπωσιακό. Εγώ έμαθα πάρα πολλά πράγματα, γιατί ως νοσηλευτής της εντατικής είχα δει μόνο επιπλοκές που προέκυπταν στην προσπάθεια να υποστηρίξουμε τη ζωή τους και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα ωραία πράγματα που μας είπες. Πριν κλείσουμε, θέλω να μας μιλήσει λίγο πιο πολύ για το ρόλο του αιματολόγου, γιατί δεν είναι μόνο ο καρκίνος του αίματος, είναι μια πιο σύνθετη έννοια. Οπότε μίλησε μας λίγο για το τι κάνει ένας αιματολόγος και με τι ασχολείται γενικά. Ναι, η αιματολογία είναι μια ειδικότητα που, σε αντίθεση με το τι πιστεύει ο κόσμος, δεν ασχολείται με τις εξετάσεις αίματος. Αυτό είναι ίσως η πιο κοινή παρεξήγηση. Επίσης, ο αιματολόγος δεν ασχολείται μόνο με τον καρκίνο του αίματος. Ο καρκίνος του αίματος είναι ένα μεγάλο κομμάτι της δουλειάς μας. Για κάποιους αιματολόγους είναι το μόνο κομμάτι με το οποίο ασχολούνται. Αλλά η αιματολογία έχει, ας πούμε, χοντρικά 4 μεγάλους τομείς. Ο ένας είναι αυτό που λέμε αιματο-ογκολογία, ο καρκίνος του αίματος. Ένα άλλο κομμάτι είναι οι μη κακοήθεις παθήσεις του αίματος.
Όχι παθήσεις που επηρεάζουν το αίμα, αλλά παθήσεις του αίματος, που όμως δεν είναι κακοήθειες. Έχουμε για παράδειγμα τις αιμοσφαιρινοπάθειες. Θα έχετε ακούσει δραπανοκυταρική ανεμία, Ναι. η θαλασσαιμία. Μπορεί κάποιοι να έχουν ακούσει τη φράση αιμολυτική ανεμία. Είναι παθήσεις του αίματος, αλλά δεν αποδομούν καρκίνους. Αυτά εμπίπτουν επίσης στην ειδικότητά μας. Ένα άλλο μεγάλο κομμάτι είναι αυτό που λέμε η πήξη του αίματος, η αιμόσταση. Υπάρχουν παθήσεις του αίματος που αφορούν αποκλειστικά την αιμόσταση. Μπορεί να έχεις ακούσει τον όρο αιμονοφιλία. Αιμονοφιλία. Μια έλλειψη, γεννητής έλλειψη κάποιων παραγόντων της πήξεως, που κάνουν το ασθενείς να ματώνουν πολύ πιο εύκολα. Μπορεί να έχεις ακούσει τη φράση θρομβοφιλία, κάποιες παθήσεις του αίματος που κάνουν το αίμα να πίζει πολύ εύκολα. Ένα άλλο κομμάτι της ειδικότητάς μας είναι οι μεταγγίσεις, η ιατρική των μεταγγίσεων που εμπίπτει στην αιματολογία. Όσο και αν φαίνεται πολύ απλό, η μετάγγιση δεν είναι απλά το αίμα που είναι κάποιος. Η ίδια μετάγγιση του αίματος είναι μια πολύ πολύπλοκη διαδικασία, η οποία πολλές φορές την παίρνουμε σαν δεδομένη. Το να την κάνεις εξαιρετικά ασφαλή, όπως σήμερα θέλουμε δεδομένο ότι αν κάποιος πάρει μια μονάδα αίματος, δεν θα γίνει τίποτα, θα πάρει μόνο το ωφέλη, θεωρούμε. Η μετάγγιση ενός ξένου ιστού όμως είναι μια μορφή μεταμόσχευσης, η οποία απαιτεί πολύ ενδελεχή πρωτόκολλα ασφάλειας και μπορεί να συμβούν ανεπιθύμητες ενέργειες, μπορεί να συμβούν επιπλοκές, οι οποίες πρέπει να αντιμετωπιστούν πολλές φορές με πολύ ειδικούς τρόπους. Αυτό επίπτει σε εμάς. Επίσης, δεν μεταγγίζουμε μόνο αίμα. Μπορεί να μεταγγίσουμε αυτό που λέμε παράγοντα αίματος. Μπορεί να έχεις ακούσει μετάγγιση αιμομεταλλίων. Ναι. Μετάγγιση πλάσματος. Μεταγγίζουμε οποιοδήποτε προϊόν μπορεί να παραχθεί από το αίμα και πολλές φορές ακόμη πιο εξωτικά προϊόντα αίματος. Μπορεί να έχεις ακούσει το κρυοείζημα, που είναι μια μορφή μετάγγισης που επίσης χρησιμοποιούμε όλο και σπανιότερα, υπάρχει. Πολλές φορές μεταγγίζουμε ουδετερόφυλλα. Μερικές φορές μπορεί να χρειαστεί να μεταγγίσουμε συγκεκριμένες πρωτεΐνες του αίματος. Μπορεί να χρειαστεί να μεταγγίσουμε ανιθρομβίνη 3. Μπορεί να χρειαστεί να μεταγγίσουμε αλβουμίνη. Μπορεί να χρειαστεί να μεταγγίσουμε μόνο γάμμα σφαίρινας. Είναι πολλά πράγματα που μπορούμε να δώσουμε, τα οποία είναι κατεξοχήν παράγοντα του αίματος. Πολλές φορές χρειάζεται να μεταγγίσουμε παράγοντες πήξης στις ασθενείς. Όλα αυτά εμπίπτουν στην ειδικότητά μας, γιατί είναι όλα στην ουσία μια μορφή μεταμόσχευσης και πρέπει να γίνει με συγκεκριμένο πρωτόκολλο ασφαλείας. Οπότε είναι μια εξαιρετικά πολύπλευρη ειδικότητα. Έχει κάτι για όλους, για αυτούς που αγαπάνε και να ασχολούνται με κακοήθη νοσήματα και αυτούς που θέλουν κάτι τελείως διαφορετικό. Έχει κομμάτια της ειδικότητας που είναι αποκλειστικά επαφή με τον ασθενή και έχει κομμάτια που είναι αποκλειστικά εργαστηριακά. Φυσικά μπορεί να κάνεις συνδυασμό όλων αυτών στη δουλειά σου, αλλά συνήθως ο καθένας επιλέγει κάτι που το αρέσει λίγο πιο πολύ. Εσύ, όταν τελειώσεις την εκπαίδευσή σου, με τι θα ήθελες να ασχοληθείς? Εμένα η μεγάλη μου αγάπη είναι η αιματοογκολογία. Η λευκαιμία είναι το αντικείμενο με το οποίο έχω ασχοληθεί πιο πολύ από οτιδήποτε άλλο. Όλη μου η έρευνα έχει να κάνει με τις λευκαιμίες και αυτό θα είναι κάτι που θα ήθελα να ασχοληθώ στο μέλλον πιο πολύ. Λοιπόν, Άγη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ ωραία η κουβέντα μας. Εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και ελπίζω όλο αυτό να βοήθησε να ξεκαθαριστούν κάποιοι μύθοι και να απαντηθούν κάποια ερωτήματα ίσως. Σίγουρα. Για τις αιματολογικές κακοήθειες. Σίγουρα μάθαμε πάρα πολλά και ελπίζω να ξαναγίνει στο μέλλον μια ωραία κουβέντα. Ευχαριστώ και εγώ το ελπίζω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και εύχομαι ό,τι καλύτερο για τη συνέχεια της καριέρας σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ.